Σου έχουν κάνει μάγια. Σου πήραν τον άνθρωπό σου. Έχεις γλωσσοφαγιά. Έχεις κατάρες. Έχεις κλείδωμα τύχης. Δεν σου πάει τίποτα καλά. Λοιπόν, κάνε αυτό το ξόρκι εύκολο, γρήγορα και μέσα σε 3 με 4 μέρες ό,τι σου έχουν κάνει γυρνάει πίσω σε αυτούς. Δηλαδή θα δεις πάρα πολλά αποτελέσματα και θα φύγουν από πάνω σου. Αποθήκευσε το βίντεο, κάνε και like, να βοηθήσεις το κανάλι, βοηθάς τους αλγόριθμους για να σου δείξω γρήγορα τη διαδικασία. Κάνε εγγραφή στο Karma Teresa για περισσότερα βίντεο. Γράφεις σε ένα φύλλο δάφνης τη λέξη τιμωρία, από κάτω ακριβώς επιστροφή και το βέλος που επιστρέφει σε αυτούς με μαύρο μαρκαδόρο. Παίρνουμε ένα λεμόνι. Βάζουμε στο κέντρο, βάζουμε αυτό που φτιάξαμε, τη λέξη τιμωρία, με το φύλλο δάφνης, επιστροφή, να επιστρέψει στον άνθρωπο αυτόν που έκανε το κακό. Ή γενικότερα στους ανθρώπους αυτούς που σας κάνανε το κακό. Παίρνεις αλάτι και ρίχνεις αλάτι, γενικά, όσο μπορείς περισσότερο, για να καταστρέψεις αυτόν τον άνθρωπο που σου έκανε το κακό ή να επιστρέψει πίσω, ξαναλέω. Παίρνουμε και βάζουμε φωτιά στο φύλλο δάφνης, για να καεί όλο. Δηλαδή, για ποιο λόγο το κάνεις αυτό? Θέλουμε να κάψουμε τα πάντα. Θέλουμε να καταστρέψουμε ό,τι κακό υπάρχει και να φύγει μακριά, μία και έξω. Λοιπόν, και μόλις καεί όλο αυτό, το παίρνεις και το πετάς στα σκουπίδια. Αυτά που σας δείχνω γενικότερα είναι απλά, μπορείτε να τα κάνετε όλοι. Απλά να ξέρετε ότι αυτά που δείχνω είναι απλά. Δεν έχουν καμία σχέση με τα επαγγελματικά που κάνω, το ξεκαθαρίζω, γιατί μου έρχονται πάρα πολλά μηνύματα και ποτέ, μα ποτέ, επειδή είναι τόσα πολλά, δεν μπορώ να απαντήσω σε όλους. Γι' αυτό υπάρχει μια προτεραιότητα στο κάθε μήνυμα. Βέβαια, τα μηνύματα που μου στέλνετε θέλω να είναι μόνο στο Viber, γιατί εκεί απαντάω. Δεν απαντάω ούτε σε TikTok, ούτε στο YouTube, ούτε πουθενά. Μόνο στο Viber. Λοιπόν, καλή επιτυχία και καλά αποτελέσματα. Αν δείτε ότι δεν τον πιάνει τίποτα από αυτά, τότε επικοινωνήστε μαζί μου στο Viber να κάνουμε κάτι πιο επαγγελματικό και πιο δραστικό. Φιλάκια. Karma Teresa.